εδώ είναι μια τεράστια μανόλια. Είμαστε στον Ακράγαντα. Κατευθυνόμαστε στην κοιλάδα των ναών. Πρόκειται για ένα χώρο, όπως βλέπετε και από ψηλά, που είναι γεμάτος αρχαιολογικούς ναούς, και τώρα θα μπούμε μέσα σε αυτό το χώρο, πάμε να βγάλουμε εισιτήριο και να τους θαυμάσουμε από κοντά. Ο Ακράγαντας, μετά την επιστροφή από τους Καρχιδόνιους, δεν ξανακατοικήθηκε η περιοχή αυτή. Έφυγαν όλοι προς άλλες κατευθύνσεις. Ο Ακράγαντας που υπάρχει σήμερα είναι καινούργια πόλη. Και ευτυχώς για μας που δεν ξανακατοικήθηκε και δεν καταστράφηκαν όλα αυτά οι ωραίοι ναοί. Είναι οι πιο καλοδιατηρημένοι ναοί στον κόσμο, νομίζω, αυτής της περίοδου. Θάλασσα, κοιλάδα, τέλεια. Η φύση είναι υπέροχη. Ευδοκιμούν τα πάντα εδώ στη Σικελία. Πραγματικά. Είναι μια διαδρομή μέσα σε αρχαίους ναούς πάνω από 2 ώρες. Θα το εξερευνήσουμε όταν φτάσουμε εκεί. Είμαστε στην κοιλάδα της ελληνικές αρχαιότητες στον Ακράγαντα, η Αγκριτζέντα στα τελικά στη Σικελία. Είναι μερικούς από τους πιο καλοδιατηρημένους ναούς. Το Ακράγαντα ιδρύθηκε τον 6ο αιώνα π.Χ. από τους Έλληνες απίθους. Εδώ τώρα πρόκειται για ένα πάρκο ουσιαστικά αρχαιολογικό, το οποίο είναι φοβερά διαμορφωμένο. Ο ναός που βλέπουμε μπροστά μας είναι αφιερωμένος στην Ήρα. Έχει 1, 2, 3, 4, 5 κολόνες, 6 στο φάρδος και στο μήκος. Για μέτρα Βαγκό, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12. Ορθογώνιος ναός. Βέβαια όλοι εδώ οι ναοί δεν είναι φτιαγμένοι με πεντελικό μάρμαρο όπως είναι στην Αθήνα, ο Παρθενώνας και τέτοια. Είναι εδώ ταιριάζει πάρα πολύ στο περιβάλλον, αλλά είναι με τον μπορόλιθο, το πέτραμα που βρίσκεται εδώ κατά εξοχή στην περιοχή. Ο Πίνδαρος την περιέγραφε σαν την ωραιότερη πόλη, τον Ακράγαντα. Σήμερα μόνο στους ελληνικούς τουριστικούς οδηγούς ακολουθούν αυτό το όνομα. Εδώ το όνομα είναι Αγριτζέντα, αν το λέω σωστά. Μετά το ναό της Ήρας συναντάμε μπροστά μας το ναό της Ομόνιας, ο οποίος δεν ήξερα σε ποιο είναι αφιερωμένο, είναι πάρα πολύ καλοδιατηρημένος, είναι περίπου στο μέγεθος που είναι και ο Παρθενώνας στην Ελλάδα. Η διαφορά είναι ότι δεν είναι κτισμένος από πεντελικό μάρμαρο. Νομίζω ότι το ύψος συνολικά, εδώ βλέπουμε και πώς είναι και τα αιτώματα, τα πάντα. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση ο ναός, σχεδόν ακέραιος. Τι ύψος να έχει, κολόνες, νομίζω είναι 12 μέτρα, κάτι τέτοιο το ύψος. Αλλά η αίσθηση είναι φοβερή. Ανατριχιάζεις, ρίγος. Τι να πω. Δεν ξέρω αν μιλάτε πρέπει να το πω.
Ο ναός της Ομόνοιας, η κοιλάδα κατά πράσινη και η θάλασσα. Τι άλλο να θες αυτή τη ζωή. Όσο να το πεις σαν οικόπεδο, διάλεξε καλό εδώ η αρχή. Το καλύτερο. Είμαστε στα προάστια της Μεγάλης Ελλάδος, στη Σικελία. Γιατί και αυτό δικό μας ήταν εδώ το μέρος. Απικίες, ελληνικές. Απικίες, ναι. So this was the entrance when it was used as a church. St. Gregory's Church. Have a look at the first. Εδώ μπροστά μας είναι ο ναός του Ηρακλέως. Λέγεται ότι πέρασε και ο Ηρακλής από εδώ. Μετά τον 7ο άθλητο. Ναι, ακριβώς. Δεν είναι τόσο καλά διατηρημένος όσο οι προηγούμενοι. Όλα εδώ είναι αυθεντικά. Δεν έχει προσθεθεί ή δεν έχει αφαιρεθεί κάτι. Αυτοί οι 4 σκίονες που βλέπουμε είναι ό,τι διασώζεται από τον ναό του Κάστορα και του Πολυδέφτη. Είναι το σύμβολο της κοιλάδας εδώ το ναό, αυτοί οι 4 ναοί. Ωραία. Και πάνω φαίνεται η πόλη του Αγριτζέντο. Κρεμασμένη στο βράχο, Τα κυριολεκτικά. Ναι, ναι. Ναι, κατεβαίνουμε στον κήπο της Κολυμπήθρας. Η Κολυμπήθρα ήταν πάρα πολύ ωραία. Συνεχίζουμε με τον υπόλοιπο αρχαιολογικό χώρο στον Ακράγαντα. The Greeks built a wall. This, not the Byzantines, to simply to place the statue. This is, of course, the posture of one of them. The name. T-E-L-A-M-O-N. Male figure. Είναι ο Τελαμόνα. Ναι. Ένα από τα γάλματα που είχε γύρω σαν περιστήλιο αυτός ο ναός, που ήταν ο Άθλαντας. Αυτό είναι το άγαλμα του Ολυμπιακός που έχει πέσει και το διατηρούν σε αυτή εδώ τη θέση. Τελειώσαμε το Αγριμέντο, οι Ακράγαδες. Και βαδίζουμε προς την έξοδο της κοιλάδας στον ναό. Τελευταίο βλέπουμε εδώ τον πεσμένο Ίκαρο. Δέδαλο, όπως έπαιζε κατευθείαν. Ναι, το Δέδαλο. Το Δέδαλο. Ο οποίος λέγεται ότι... Είναι το άγαλμα που έφτιαξε ένας Πολωνός καλλιτέχνης. Ναι. Και που
έβαλα Και αφού πέταξε το Ιόνιο, ήρθε εδώ. το οποίο βέβαια διεκδικούν και οι Σιρακούσες και ο Αγράδας. Όλοι διεκδικούν το ότι έπιασε το Δέδαλος.